Πάμε να υποδεχτούμε την κυρία Αδαμαντία Πικράκη, την οποία ανυπομονώ να συνομιλήσω σήμερα, η οποία είναι CEO και διευθύντρια marketing της εταιρείας Πικράκης Aluminium Industry. Κυρία Πικράκη, καλώς ήρθατε. Κοντά σας και το κορίτσι μας, η Εύη Χριστάκη, και από ένα χώρο ο οποίος απαντάει στη φαντασία όπως το είχα στο μυαλό μου. Αύριο εκεί θα γιορτάσουμε μαζί την ημέρα περιβάλλοντος. Εύη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και εκεί στους ανθρώπους που είναι κοντά μας. Καλό μεσημέρι, Λευτέρη μου. Είμαστε εδώ λοιπόν στο εργοστάσιο Πικράκη στη Φοινικιά, αλλά δεν με βλέπεις να είμαι μέσα σε ένα χώρο εργοστασίου. Ένα δίκαιο το έχεις. Είμαι λίγο παραπάνω. Παραδίπλα. Έτσι. Είμαι λοιπόν λίγο παραπάνω από εδώ. Έχουμε περπατήσει και έχουμε έρθει σε ένα μικρό περιβόλι, όπου πίσω από αυτό το περιβόλι, το οποίο έχει φυτευτεί με ενδυμικά φυτά της Κρήτης, πίσω από αυτό λοιπόν βρίσκεται η κυρία Αδαμαντία Πικράκη, η ιδέα της οποίας πέρσι έγινε φέτος, από ό,τι μου έλεγε πρωτήτερα. Φέτος λοιπόν έγινε πράξη, έγινε πραγματικότητα, και όχι μόνο αυτό, είναι μια ιδέα η οποία πλέον περνάει στη διάχυση στην κοινωνία, καθώς 5 του μήνα είναι Παγκόσμια Μέρα του Περιβάλλοντος, 5 Ιουνίου, και 4 Ιουνίου, την Τετάρτη δηλαδή, εδώ στο χώρο αυτό από τις 5 μέχρι τις 9 το βράδυ θα μπορεί να έρθει το κοινό Τετάρτη, και λοιπόν να απολαύσει. Τετάρτη, 4 Ιουνίου, 6:30 το απόγευμα θα είμαστε όλοι εκεί στις εγκαταστάσεις, αλλά σε έναν διαμορφωμένο χώρο δίπλα, πλησίον του εργοστασίου, για να έρθουμε σε απόλυτη εναρμόνιση και σε επαφή με το περιβάλλον, για να μάθουμε πολλά πράγματα γι' αυτό. Πάμε να δώσουμε το λόγο στην κυρία Πικράκη. Καλό μεσημέρι, κυρία Πικράκη, καλώς ήρθατε. Καλό μεσημέρι, καλώς σας βρήκα. Καλώς ορίσατε στο χώρο μου. Εντάξει, τα λέμε εμείς δημοσιογραφικά, λέμε εμείς αυτό που σκεφτόμαστε, περιγράφουμε, που είναι μία από τις πιο όμορφες κινήσεις που έχουμε συναντήσει φέτος στο νησί μας. Πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα και πώς τη φαντάζεστε ότι θα διεκπεραιωθεί στις 4 του μήνα? Εδώ πέρα στην εταιρεία μας αντιπροσωπεύουν 2 λέξεις κριτικές, η κουζουλάδα και το μεράκι. Αγαπάμε πολύ το περιβάλλον. Και επειδή ένας κούκκος δεν φέρνει την άνοιξη, μπορεί όμως να ξεκινήσει. Θέλουμε λοιπόν από ένα μικρό παράδειγμα δικό μας να παραδειγματιστεί η τοπική κοινωνία, που πολλοί έχουν κάνει περισσότερα από εμάς, αλλά ίσως να μην τα έχουν δείξει. Ας έρθουμε λοιπόν εδώ, Τετάρτη απόγευμα, να αλληλεπιδράσουμε, να δούμε κάποια πράγματα και εκπλήξεις που έχουμε ετοιμάσει. Θα έχουμε 3 κεντρικούς σταθμούς για να επισκεφθούμε και να ξεναγηθούμε. Ο κάθε σταθμός θα έχει έναν ειδικό που θα μπορέσει να απαντήσει σε όλες τις ερωτήσεις που θα του γίνουν. Για παράδειγμα, εδώ στο περιβόλι μας θα έχουμε έναν πολύ καλό και αγαπημένο φίλο που με έχει πάρει από το χεράκι από την πρώτη στιγμή, και εμένα και την οικογένειά μου, και το προσωπικό της εταιρείας μας που έχει ενασχοληθεί με το περιβόλι, με πολύ αγάπη. Λέρωσαν τα χέρια τους με χώμα για αυτό το περιβόλι. Και θα είναι ο ίδιος εδώ ο γεωπόνος, μαζί με την οικογένειά μου, να λύσουμε απορίες πάνω στην ορθή καλλιέργεια της γης. Χωρίς φάρμακα, με έξυπνα τρίκ και με πολύ προσωπική εργασία, για να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε την ποιότητα της ζωής μας και της τροφής μας. Τι όμορφη κίνηση που κρύβει πάρα πολύ συναίσθημα, πάρα πολύ αγάπη, και πώς έρχεται και κουμπώνει τόσο τέλεια με όλο αυτόν τον αγώνα που κάνετε χρόνια από το δικό σας μετερίζει. Πάμε να μιλήσουμε και μαζί του, Εύη, να μας συστήσεις τον καλεσμένο μας, διότι θα παίξει ένα πολύ ουσιαστικό ρόλο σε όλες αυτές τις δράσεις που αφορούν, επαναλαμβάνω, μικρούς και μεγάλους από όλη την πόλη του Ηρακλείου. Δεν είναι μακριά, λίγο έξω από το αστικό Ηράκλειο, στην περιοχή των Μαλάδων, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί δεν είμαστε, Εύη? Εκεί είμαστε. Ναι, είμαστε εδώ στη Φοινικιά. Στη Φοινικιά, μπράβο. Ότι ουσιαστικά έχουν φτιάξει οι υπεύθυνοι εδώ της εταιρείας 3 σταθμούς. Ο πρώτος σταθμός λοιπόν θα είναι το περιβόλι, όπως είπε πολύ σωστά η κυρία Αδαμαντία. Στο δεύτερο σταθμό θα υπάρχουν κάποια κιόσκια με τοπικά προϊόντα, όπου ο κάθε παραγωγός, ο κάθε τοπικός παραγωγός θα εξηγεί στο απλό κοινό πώς βοηθάει ουσιαστικά στην κυκλική οικονομία, αλλά και στην βιοποικιλότητα. Και στην αειφορία, έτσι έχεις δίκιο. Και στην αειφορία ακριβώς, αλλά και στην προστασία του περιβάλλοντος. Ενώ στον τρίτο σταθμό ουσιαστικά θα περιηγηθούν μέσα στο εργοστάσιο, στην έκθεση και στο πώς γίνεται η παραγωγή των αλουμινίων. Και να δούμε και πώς λειτουργεί και εσωτερικά τους. Δηλαδή, και εσωτερικά να δούμε πώς λειτουργεί μία από τις κορυφαίες εταιρείες στο νησί μας. Και μία από τις κορυφαίες στην Ελλάδα. Για δώσε το λόγο. Έλα, θέλουμε να ακούσουμε. Η έκπληξη όμως που περιμένει στον τρίτο σταθμό είναι μία έκθεση ζωγραφικής που θα μπορεί να δει κάποιος πέρα από την έκθεση των αλουμινίων. Έχω λοιπόν
λοιπόν δίπλα μου τώρα τον κύριο Γιάννη Ντιντάκη, ο οποίος είναι μελισσοκόμος και ουσιαστικά στο δεύτερο σταθμό στα κιόσκια που υπάρχουν, ο ίδιος θα μας μιλήσει για το πόσο σημαντική είναι η μέλισσα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι στην ευχάριστη θέση και χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ και χαίρομαι διπλά που θα μιλήσουμε για ένα έντομο όμορφο και τόσο σημαντικό που είναι για τον πλανήτη μας, για τη γη μας, και το έντομο αυτό είναι η μέλισσα. Όμως είναι για κάποιους πολύ παρεξηγημένο, μιας και κάποιοι το φοβούνται λόγω του δηλητηρίου που έχει, που είναι επικίνδυνο. Και που η ύπαρξη της οποίας πλέον έχει αρχίσει και επηρεάζεται αισθητά σε ολόκληρο τον κόσμο, έτσι. Έτσι ακριβώς, όπως το λέτε. Επομένως, είναι χρέος μας να διαφυλάξουμε αυτή την κληρονομιά που εμείς έχουμε και δεν μπορούμε να φανταστούμε, πιστέψτε με, το κόσμο μας χωρίς τη μέλισσα. Μόνο να σκεφτούμε ότι το 70% της παραγωγής της τροφής μας και τη σταθερότητα της βιοποικιλότητας που υπάρχει εξαρτάται από τη μέλισσα. Άρα αμέσως είναι απλά τα πράγματα. Βλέπουμε ότι πολλά τρόφιμα, πολλούς καρπούς και πολλά φρούτα δεν θα τα έχουμε ήδη γνωρίσει. Γνωρίζουμε λοιπόν την ύπαρξη του προβλήματος, ξέρουμε τους τρόπους αντιμετώπισης, είναι λοιπόν στο χέρι μας και χρέος μας να διαφυλάξουμε όλη αυτή την κληρονομιά που εμείς έχουμε και να την μεταφέρουμε στους επόμενους, στα παιδιά μας. Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Είναι σημαντικό να ξέρουμε, να είστε καλά, είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι η μέλισσα δεν είναι μια γλυκαντική ουσία. Η μέλισσα είναι η γονιμοποίηση της γης. Πόσο δίκιο έχετε και ανυπομονώ πώς και πώς να το διδάξετε αυτό στο ίδιο μου το παιδί. Διότι θα βρεθούμε κι εμείς με την οικογένειά μου 4 του μήνα. Θα είμαστε εκεί στην περιοχή, στο εργοστάσιο στην Πικράκης Aluminium Industry. Και πραγματικά θέλω πριν κλείσουμε, Εύη μου, να δώσουμε ξανά το λόγο στην κυρία Πικράκη. Διότι είναι μια γυναίκα εξαιρετικά δυναμική, έχει καταθέσει τα δικά της δείγματα γραφής στον χώρο της επιχειρηματικότητας και επειδή η κυρία Πικράκη πρόκειται ξεκάθαρα για μια κίνηση εξωστρέφειας και της ίδιας εταιρείας, αλλά που κρύβει τόσο πολύ αγάπη και ευαισθησία ακόμα και για το περιβάλλον, για αυτά τα βασικά που έχουμε ξεχάσει να συμπεριφερόμαστε όσο οφείλαμε να συμπεριφερθούμε σωστά, διότι το περιβάλλον είναι αυτό το οποίο θα μας γυρίσει την πλάτη και εσείς στρέφεστε, παρά τα όσα έχετε να αντιμετωπίσετε στο δικό σας χώρο, στρέφεστε προς μια άλλη κατεύθυνση που λέει ελάτε να επικοινωνήσουμε στα ίδια μας τα παιδιά, γιατί το μέλλον αυτού του τόπου δεν είμαστε εμείς, είναι αυτά. Έτσι δεν είναι? Είμαστε μια εταιρεία που πέρα από προϊόντα αλουμινίου θέλουμε να παράξουμε έργο στην τοπική κοινωνία. Αυτό δηλαδή το κίνητρο. Εγώ αυτό ήθελα, γιατί πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που γίνεται η κίνηση, αλλά το κίνητρο που κρύβεται πίσω από όλη αυτή την κίνηση είναι το θεάρεστο και είναι αυτό το οποίο πρέπει να επικοινωνηθεί. Ξέρεις, πολλές φορές έχω βρεθεί σε αίθουσες αμφιθεατρικές όπου με μεγάλες διαλέξεις και μεγάλα λόγια και διαφάνειες μου παρουσιάζουν λόγους για να προστατέψω το περιβάλλον. Ένας από αυτούς συνήθως είναι να ρίξω το λογαριασμό της ΔΕΗ. Το θέμα όμως δεν είναι αυτό. Θα πρέπει να βγούμε έξω, να πιάσουμε χώμα, να φυτέψουμε, να λερωθούμε, να αλληλεπιδράσουμε, να κάνουμε εκδρομή φέτος σε ένα ριάκι, το οποίο κάποιος θα μας πει ότι ξέρεις κάτι, αυτό πέρυσι ήταν 30 πόντους πιο ψηλό το νερό από ότι φέτος. Και εκεί θα αρχίσουμε να αγαπάμε το περιβάλλον και να το πονέσουμε και να το προστατέψουμε. Δύσκολα θα προστατέψουμε κάτι που δεν έχουμε αγαπήσει. Ας δούμε λοιπόν να αλληλεπιδράσουμε με το περιβάλλον, να βγουν τα παιδιά μας, να βγούμε εμείς οι ίδιοι. Εμείς η γενιά μας έχουμε κάνει τρομερά λάθη. Ας προλάβουμε να τα διορθώσουμε. Και με τον εαυτό μας και με την επόμενη γενιά. Αγαπήστε το περιβάλλον, αλληλεπιδράστε με το περιβάλλον και τους υπόλοιπους ανθρώπους. Θέλουμε στην εταιρεία μας, στην εταιρεία Πικράκη, να παράξουμε κάτι παραπάνω από προϊόντα αλουμινίου. Τι όμορφα που τα λέτε και σας συγχαίρω πάρα πολύ. Και νομίζω ότι αυτό θα το καταφέρετε. Γιατί πραγματικά είναι μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση. Νομίζω ότι ο καθένας μας έχει να μάθει κάτι ερχόμενος εδώ την Τετάρτη. Από τις 5 μέχρι τις 9 λοιπόν θα είναι ανοιχτές οι πύλες εδώ του εργοστασίου και ο κόσμος θα μπορεί να περιφέρεται στους 3 σταθμούς που προείπαμε. Αλλά έχω να πω εδώ ότι η κυρία Πικράκη, εκτός των άλλων, έχει ονειρευτεί και ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Θα γίνει λοιπόν και σε κάποια παιδιά 5 Ιουνίου, ανήμερα της ημέρας περιβάλλοντος, θα γίνει μια ξενάγηση στο χώρο και διαδραστικές παρουσιάσεις με τα παιδιά σε σχολεία της πόλης μας. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι η διάχυση φτάνει από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Ανυπομονούμε λοιπόν να γιορτάσουμε. Σχολείο, ναι, κυρία Πικράκη, ολοκληρώστε με αυτό. Έχει ξεκινήσει ήδη στο χώρο μας. Ωραία.
Και την ημέρα περιβάλλοντος την Πέμπτη θα έχουμε άλλα 2 σχολεία, 6η τάξη δημοτικού, που θα περιηγηθούν στο χώρο μας και θα λερώσουν τα χεράκια τους με χώμα. Ναι, γιατί είπαμε, αν το περιβάλλον δεν το νιώσουμε πάνω μας, αν δεν μυρίσουν τα χέρια μας χώμα, τα ρούχα μας, δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μια επαφή και ότι μπορούμε να το σεβαστούμε απόλυτα τον κόσμο σε αυτόν τον οποίο έχουμε έρθει και εμείς και τον απολαμβάνουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και ανυπομονούμε πραγματικά να γιορτάσουμε όλοι μαζί αυτή τη μεγάλη γιορτή, την Παγκόσμια Γιορτή Περιβάλλοντος, να τη γιορτάσουμε εκεί μαζί σας, με πολλή ενέργεια, με πολλή διασκέδαση και με πολύ γνώση σε ό,τι έχει να κάνει με την αειφορία, την ανακύκλωση και οτιδήποτε έχουμε να κερδίσουμε από το περιβάλλον, βοηθώντας σε αυτό. Να είστε καλά, ευχαριστώ και τον κύριο Τιτάκη και εσένα Εύη βεβαίως. Επιστροφή πίσω και τα λέμε στις 4 του μήνα. Έχω γίνει γραφικός, αλλά μου αρέσει τόσο πολύ γιατί ψάχνω εναλλακτικές για το παιδί μου. Δεν βρίσκω πουθενά, αλλά να λοιπόν που πρωτοπορεί η εταιρεία Πικράκης. Να είστε καλά.